Εμένα δεν θα με ρωτήσεις? Γεια σου, Πετρούλα. Καλησπέρα. Θέλω να μου πεις, ποιο είναι το δικό σου χριστουγεννιάτικο red flag? Το δικό μου red flag για τις γιορτές είναι τα πολύ έντονα μάτια με χείλη. Θεωρώ ότι και τα δύο μαζί δεν ταιριάζουν. Το κόκκινο κραγιόν το κρατάμε όμως? Το κρατάμε σε όλες τις αποχρώσεις του κόκκινου. Από κόκκινο μέχρι μπορντό. Α, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φωτεινή μου. Καλησπέρα. Θέλω να μου πεις, ποια είναι τα δικά σου χριστουγεννιάτικα red flags? Νομίζω, παιδιά, ότι θα πω την παγέτα. Δεν μπορώ με άλλη παγέτα κάθε Χριστούγεννα. Την παγέτα. Την παγέτα είναι πολύ γιορτινή και επαναλαμβάνεται. Σε όλα τα χρώματα. Νομίζω το κόκκινο. Πολύ. Νομίζω είναι too much και τα Χριστούγεννα πλέον. Άντε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Μαρία μου. Χαίρετε. Θέλω να μου πεις, ποια είναι τα δικά σου fashion red flags για αυτή την περίοδο των Χριστουγέννων? Δεν μπορώ καθόλου τα μπλουζάκια με το Merry Christmas. Δηλαδή, άμα έχουν πάνω λαμπάκια, τα κρατάμε αν δεν γράφουν Merry Christmas. Ούτε αυτό, ακόμα χειρότερα. Δεντράκι κινούμενο. Όχι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό.